Δεν και αυτή, βρε, δεν και αυτή. Όχι το κλονάρι. Αυτή καίει όμως, πρόσεχε μικρή. Δεν καίει πολύ. Δεν καίνε αυτές, βρε. Αχα, δεν καίνε. Πάμε πια. Δεν μπορεί να έρθει τώρα η Γιάννουλα να συμβεί έτσι. Ωραία. Καίει, γιατί. Δεν καίει. Θέλει λίγο ψωμί, καλέ. Δεν καίει, βρε, δεν καίνε, βρε, αυτές. Άμα δεν καίει, στο πρόσωπο μου κάνω. Βρε, φτύστα, βρε. Καίει. Αυτό που κάνεις, ξέρεις, είναι έγκλημα, Αυτό είναι αμαρτία που κάνεις. Καίει πολύ γιατί. Βρε, φτύστο, βρε. Κάτσε δύο τραμ που τρως καυτερές. Τι δεν παιδί. Η μικρή από εδώ που πήρε και οι άλλες δεν καίνε. Γιατί να φέρω ψωμί. Μέχρι το βράδυ θα σε τσούζει η γλώσσα του. I don't think I'm going to become a YouTube star.